Να και το χιονάκι κατέβηκε από το σκέπι του σκεπί κάτω. Το χιονάκι και ο Παναγιώτης. Μαύρο και άσπρο. Μαζί. Η Όλη. Πες ένα καλημέρα στους φίλους μας. Η Φρίντα η Τρυποδούλα. Η πριγκίπισσα. Πάει βόλτα. Στηρωμένη πλέον η πριγκίπισσα. Ο Καρλίτος, να και η Φρίντα περπατάει. Τη βλέπετε, Τρυποδούλα. Περπατάει. Αυτή είναι η Φρίντα. Ο κοντός. Όλη η ομάδα. Καλημέρα. Όλη η ομάδα. Και συνήθως τα κουταβάτια πρωτοπλάνο τα οποία γίνονται αυτό το μήνα 7 μηνών. Κουταβάκια δεν τα λες πια με τίποτα.